Ακολουθούμε το κίνημα της Πετσέτας ή μάλλον το κίνημα για πρόσβαση σε ελεύθερες παραλίες, όπως θέλουν τουλάχιστον οι χαλκιδικιώτες να το αποκαλούν. Ήδη αριθμοί πάνω από 4.000 μέλη και έχουν κάνει και τις δύο πρώτες παρεμβάσεις τους σε Νικήτη και σε παραλία της Ποτίδιας, όπου εκεί διαπίστωσαν ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις, σε πάρα πολλές παραλίες πολύ γνωστές, όπως στο Πευκοχώρι, στην Άφιτο, στον Άγιο Νικόλαο, στην Τρανία Μούδα, αλλά και στην Νικήτη, οι ξαπλώστρες είναι ακόμα και μέσα στις παραλίες, μέσα στο κύμα δηλαδή. Εμείς βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στην Καλλικράτεια. Είναι μισή ώρα από τη Θεσσαλονίκη και είμαστε πάρα πολύ κοντά. Θα έλεγα ότι εδώ υπάρχει μια σχετική ευταξία. Έχουν αρχίσει βέβαια να κατεβαίνουν, όπως βλέπεις, και οι λουόμενοι για να κάνουν το πρώτο τους μπάνιο. Υπάρχει δηλαδή ελεύθερος χώρος ενδιάμεσα στις επιχειρήσεις. Εδώ βλέπω μια χαρά τραπεζάκια ταβέρνας. Δεν είναι μόνο οι ξαπλώστρες δηλαδή στην παραλία. Εδώ δεν μπορείς φτάνουνε μέχρι πολύ κοντά στην παραλία, αλήθεια είναι. Αλλά οι ξαπλώστρες, τουλάχιστον στα beach bar, δεν είναι μέσα στο κύμα, είναι λίγο πιο τραβηγμένες. Τέλος πάντων, κάποια μέτρα μακριά από τον Αιγιάλο. Γι' αυτό είπα ότι επειδή έχουμε δει και χειρότερες εικόνες. Έτσι είπα να κάνω μια σύγκριση. Έχει τουλάχιστον ένα κομμάτι ελεύθερης παραλίας. Σε κάθε περίπτωση πάντως το περισσότερο μέρος είναι κατελημμένο. Είτε έχεις την επιλογή να πας στην ταβέρνα, είτε στην ξαπλώστρα, είτε αυτό το μικρό κομμάτι που βλέπετε εκεί στο βάθος, το ελεύθερο, που μπορείς να πας με την ομπρέλα σου. Αυτό που ζητάνε πάντως οι περισσότεροι πολίτες είναι να τηρούνται οι κανόνες και οι νόμοι. Αυτό ζητάνε οι πολίτες. Γιατί σε πολλές περιπτώσεις καταπατείται ο νόμος. Θα σας τα πει καλύτερα ο κ. Χολογούνης, έχει κάνει πολύ μεγάλη έρευνα γι' αυτό. Για να τον ακούσουμε λοιπόν, κύριε Χολογούνη, ακριβώς τι ζητάτε και πώς θα το διεκδικήσετε αυτό, ή να σας το πω και διαφορετικά, μέχρι στιγμής η προσπάθειά σας πώς πάει και αν βρίσκεται, με τι εμπόδια, τι αντιρρήσεις? Ναι, καλημέρα σας. Πρώτα να κάνω κι εγώ μια διόρθωση. Δεν μου αρέσει καθόλου ο όρος κίνημα της Πετσέτας. Είναι κίνημα για ελεύθερες και προσβάσεις παραλίες στη Χαλκιδική, έτσι. Ναι. Αυτό ίσως, αυτός ο τίτλος ευτελίζει, θα έλεγα, το κίνημα. Φαίνεται ότι κάποιοι απεχθάνονται όχι μόνο την έννοια και το ιδιώδες, αλλά ακόμα και τη λέξη σαν ελευθερία. Γι' αυτό θα ήθελα να μιλάμε για κίνημα. Ωραία, και εμείς θα το βγάλουμε από κάτω που το έχουμε. Απλώς νομίζω καταλαβαίνετε ότι δεν γίνεται για λόγους έτσι. Οκ, εντάξει. Εγώ είμαι υποχρεωμένος να κάνω την συγκεκριμένη διόρθωση. Επίσης, δεν εκπροσωπώ κανέναν. Είμαι ένας Έλληνας πολίτης που βλέπει τα στραβά και τα ανάποδα. Αυτό που συμβαίνει στη Χαλκιδική γενικότερα είναι εξωφρενικό. Είναι εξωφρενικό. Για να είμαι ειλικρινής, δεν είχα υπόψη το τι γίνεται στην Κασάνδρα, γιατί δεν χρειάζεται να πάω, δεν πήγα καθόλου τα τελευταία χρόνια. Αλλά αυτό που βλέπω, οι αναρτήσεις που γίνονται με φωτογραφίες και άλλο αποδεικτικό υλικό στη συγκεκριμένη ομάδα στο Facebook είναι. Ναι. Τι να πω. Τι γίνεται, πείτε μας, να το καταλάβει και ο τηλεθεατής, εμείς που δεν το ξέρουμε. Δεν υπάρχει ελεύθερη παραλία. Δεν τηρούνται οι κανονισμοί και οι προϋποθέσεις βάσει των οποίων έγιναν οι παραχωρήσεις χρήσης Αιγιαλού και παραλίας. Που ποιες είναι? Είναι κάποια απλά πράγματα. 5 μέτρα από εκεί που είναι το κύμα. 5 μέτρα. Παραχωρούνται 300 τετραγωνικά και καταλαμβάνονται 1.200, 1.500. Παραχωρούνται 500 τετραγωνικά και καταλαμβάνονται 2,5 στρέμματα. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Έχω κατεβάσει από τη Διάβγεια πάρα πολλές συμβάσεις από την περιοχή της Χαλκιδικής και επειδή γνωρίζω και κυριότερα, στο πούμε, στην συμφωνία, βλέπω ακριβώς την καταστρατήγηση που γίνεται στο συγκεκριμένο ζήτημα. Δεν τηρούνται οι κανόνες. Σε καμιά περίπτωση. Χθες έγινε μια συγκέντρωση αυθόρμητη από τη συγκεκριμένη ομάδα στο Facebook, την Νικήτη. Συγκεντρωθήκαμε και μετά κατεβήκαμε κάτω στην παραλία για να κάνουμε μια παράσταση διαμαρτυρίας και βλέπουμε ότι ήταν τα μπαουλοτίβανα μέσα στο κύμα. Δεν ξέρω, δεν έχετε την πάνω την εικόνα? Ναι, τη βλέπω. Ήταν οι ομπρέλες, οι ξαπλώστρες, τα μπαουλοτίβανα, τραπέζια, κάτι εξέδρες φοβερές. Θα κάνετε κάτι άλλο, σκέφτεστε να κάνετε κάτι άλλο, δηλαδή αυτό θα κλιμακώνεται, μέχρι πού θα φτάσει? Θα σας πω, σήμερα στις 11.30 ώρα υπάρχει μια παράσταση
διαμαρτυρίας στο Δημαρχείο στην Νικήτη. Η έδρα του Δήμου Συθωνίας είναι στην Νικήτη. Θα γίνει μια παράσταση διαμαρτυρίας στις 11.30 ώρα. Καλά είναι να παραβρίσκονται όσο περισσότεροι γίνονται. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, θα γίνει προσφυγή στην εισαγγελία. Θα γίνει παράσταση στην εισαγγελία με συγκεκριμένα στοιχεία, με αποδεικτικά, με συμβάσεις, Μάλιστα. με φωτογραφίες, με οπτικό υλικό, γενικά, βίντεο κτλ. Ωραία. Και στη συνέχεια κλιμακώνονται, όπως βλέπουμε, το κίνημα έχει πάρει μια φόρα και μια δυναμική που ελπίζουμε να γίνει κάτι. Τι ζητάμε? Ζητάμε σε πρώτη φάση να εφαρμοστούν οι όροι και οι προϋποθέσεις βάσει των οποίων γίνονται οι συμβάσεις για την παραχώρηση του Αιγιαλού και της παραλίας. Ναι. Και δεύτερον, κατά δεύτερη φάση ζητάμε ελεύθερες παραλίες. Να έχει πρόσβαση ο κόσμος. Και αυτό πώς μπορεί να γίνει? Μπορεί να γίνει με την αλλαγή της νομοθεσίας. Υπάρχει μια πολυπλοκότητα στις διαδικασίες και στους τρόπους ελέγχου και στις αρμοδιότητες μεταξύ Δήμων, κτηματικής υπηρεσίας, σήμερα Γραφείου Δημόσιας Υπηρεσίας, αστυνομίες κτλ. Είναι πολλά τα υπουργεία που εμπλέκονται. Θα το δούμε αυτό στη συνέχεια και στην πολιτική συζήτηση που θα κάνουμε. Μας δώσατε μια καλή βάση για τη συζήτηση που θα ακολουθήσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χολογκούνη, και εσένα, Λία Χριστάρα, κυρίες και κύριοι, από τη Χαλκιδική.